Είναι Σάββατο πρωί και χαζεύω αμέριμνο σε ένα κατάστημα εδώ σπιτιού, σκεπτόμενος ποια θα είναι η επόμενη άχρηστη μαλακία που θα αγοράσω όταν με πλησιάζει ένας τύπος γύρω στους 45, ψηλός, λιγνός, με καμπουρίτσα και ένα μαύρο τζάκετ και μου λέει: «Αδερφέ, μήπως ενδιαφέρεσαι για ακουστικά iPhone?» «Όχι, σε ευχαριστώ, φίλε», το απάντησα και τον αγνόησα επιδεικτικά. Λίγη ώρα αργότερα κατάλαβα ότι του είχα απαντήσει μηχανικά. Δεν είχα επεξεργαστεί καν την ερώτησή του. Πριν καν ανοίξει το στόμα του, μου έκανε σαφές ότι επρόκειτο για πλανόδιο μικραπατεώνα και αυτό ήταν αρκετό για τον εγκέφαλό μου για να δράσει αυτοματοποιημένα. Αλλά μετά που το σκεφτόμουν, ήθελα όντως ακουστικά. Σκεφτόμουν καιρό να αγοράσω AirPods και ίσως αυτό ήταν μια καταπληκτική ευκαιρία, που από ό,τι φάνηκε δεν ήμουν έτοιμος να εκμεταλλευτώ. Γιατί όμως? Η αυτοματοποιημένη αντίδραση σε τέτοιου τύπου ερεθίσματα είναι αποτέλεσμα της επαναλαμβανόμενης εμπειρίας κατά το παρελθόν. Όμως, εγώ προσωπικά δεν θυμάμαι να έχω καμία τέτοια προηγούμενη εμπειρία. Άρα, τι συνέβη? Στα αρχαία ελληνικά υπάρχει η λέξη έθος, που σημαίνει συνήθεια, τρόπος που επαναλαμβάνεται. Από εκεί προκύπτει το ήθος, ο σταθερός χαρακτήρας που διαμορφώνεται από τις συνήθειες, η ηθική, η μελέτη του χαρακτήρα και της σωστής πράξης, και το έθιμο, η συλλογική, επαναλαμβανόμενη συνήθεια της κοινότητας. Αυτό που επαναλαμβάνεις γίνεται συνήθεια, η συνήθεια γίνεται χαρακτήρας και ο χαρακτήρας γίνεται ήθος. Άρα, το έθιμο είναι η συνήθεια της κοινότητας και το ήθος είναι η συνήθεια της ψυχής. Και αυτό συνδέεται άμεσα με τις αρετές. Συγκεκριμένα, οι αξίες είναι αυτά που θεωρούμε σημαντικά στη ζωή. Π.χ. ελευθερία, οικογένεια, πλούτος, γνώση. Οι αρχές είναι οι βασικοί κανόνες με τους οποίους επιλέγουμε να ζούμε. Π.χ. δεν λέω ψέματα, τηρώ τον λόγο μου. Και οι αρετές είναι τα θετικά χαρακτηριστικά του χαρακτήρα που καλλιεργούμε. Θάρρος, δικαιοσύνη, εγκράτεια. Οι αξίες δείχνουν τι έχει σημασία, οι αρχές δείχνουν πώς λειτουργώ και οι αρετές δείχνουν το ποιος γίνομαι. Οι αξίες απαντούν στο γιατί, οι αρχές στο πώς και οι αρετές στο ποιος. Και όλα αυτά μαζί με μία λέξη: ήθος. Το ήθος το παίρνουμε αρχικά από το περιβάλλον, οικογένεια, φίλοι, θρησκεία, και στη συνέχεια το προσαρμόζουμε στην ιδιαίτερη και μοναδική ιδιοσυγκρασία μας. Έχοντας όλα αυτά υπόψη μου, μπήκα στο πειρασμό να φτιάξω έναν δικό μου ορισμό για τις αξίες, λίγο πιο ιδιαίτερο. Οι αξίες είναι εξελικτικοί γνωστικοί αλγόριθμοι συμπιεσμένης εμπειρίας. Ουσιαστικά είναι η συσσωρευμένη πανανθρώπινη εμπειρία που διευκολύνει τους ανθρώπους να παίρνουν άμεσες αποφάσεις σε επαναλαμβανόμενα διαχρονικά διλήμματα. Δηλαδή, η ανθρωπότητα κατά το παρελθόν έχει τρέξει εκατομμύρια ηθικά πειράματα και το αποτέλεσμα αυτής της try and error δοκιμασίας κωδικοποιεί τις αξίες και αυτές λειτουργούν σαν γνωστικές συντομεύσεις. Αυτό είναι εξαιρετικά συμβατό με εξελικτική ψυχολογία, θεωρία παιχνίων, νευροοικονομία. Ουσιαστικά, οι αξίες μας βοηθούν να: πρώτον, μειώσουμε το γνωστικό κόστος. Ο εγκέφαλος είναι ενεργειακά ακριβό όργανο. Δεν μπορεί να κάνει φιλοσοφία κάθε φορά που βλέπει ένα πορτοφόλι στο πάτωμα. Δεύτερον, να αυξήσουμε την ταχύτητα απόφασης. Σε κοινωνικά περιβάλλοντα η καθυστέρηση κοστίζει. Και τρίτον, να σταθεροποιήσουμε τη συνεργασία. Στη θεωρία παιχνίων, κοινωνίες με εξωτερικευμένους ηθικούς κανόνες έχουν υψηλότερη συνολική απόδοση. Οι αξίες ξεκινούν κοινωνικές, έθιμο, και γίνονται ατομικές, ήθος. Και όταν γίνουν ήθος, δεν είναι πλέον τυφλή υπακοή, είναι ταυτότητα. Άρα, όποιος έχει ήθος είναι απόλυτα προστατευμένος από λάθος επιλογές? Όχι απαραίτητα. Και εδώ μπαίνουν στο παιχνίδι τα πάθη. Πάθος είναι μια έντονη επιθυμία ή συγκίνηση που θολώνει την κρίση και αποδυναμώνει τις αξίες. Τα πάθη είναι ουσιαστικά η προσωρινή παράλυση της λογικής στο βωμό της επιθυμίας. Και τα κύρια πάθη έχουν κωδικοποιηθεί στον ανθρώπινο πολιτισμό από τις 7 θανάσιμες αμαρτίες: απληστία, οργή, φθόνος, λαγνία, αλαζονία, λαιμαργία. Αυτά είναι ουσιαστικά γνωστικές στρεβλώσεις σε συναισθηματική μορφή. Σήμερα όμως θα μιλήσουμε για την απληστία. Λίγους μήνες αργότερα και κατά διαολική σύμπτωση ξαναδοκιμάστηκα με ακριβώς τον ίδιο τρόπο. Μόλις έχω βγει από το σούπερ μάρκετ και έχω ανέβει στη μηχανή για να φύγω, όταν με πλησιάζει ένας μάγκας με τον ίδιο τρόπο και μου λέει: «Φιλαράκι, μήπως ενδιαφέρεσαι για...» Και μετά η γνωστή ιστορία. Μόνο που τώρα τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Έχω ήδη σκεφτεί ότι ίσως την τελευταία φορά έχω χάσει κάποια ευκαιρία και ο μάγκας έπαιξε εξαιρετική μπαλίτσα πολυσιακά. Τα έβγαλε χωρίς να περιμένω να απαντήσει και μου τα έδωσε να τα κρατήσω. Και τα πούστηκα έλαπαν. Το βάρος, η υφή, η συσκευασία ήταν όλα τέλεια. Στο μυαλό μου γύριζαν τα 250 ευρώ που κόστησαν στο κατάστημα. «Πόσα θες, φίλε μου?» «150 τα δίνω, αλλά πάρ' τα 100. «Όχι, φίλε μου, πολλά». «Μα έχω 250. «Και πάλι, φίλε μου, δυστυχώς δεν έχω». «Ωραία, πόσα τα θες?» «Ένα 50 έχω πάνω μου». «Πολύ λίγα, φίλε μου, δεν μπορείς να δώσεις κάτι παραπάνω?» Δεν μιλάω, τα παίρνω, κάνω μερικούς γρήγορους ελέγχους γλυσιότητας. Όλα φαινόντουσαν τέλεια. Δεν έδειξα ενθουσιασμό για να παίξω με την τιμή. «Φίλε μου, δεν μπορώ να δώσω πάνω από 60 γιατί είναι μέσα και το ρίσκο του να μην είναι αυθεντικά». «Όχι, φίλε μου, αυθεντικά είναι κλεμμένα από το κοντέινερ κάτω στο λιμάνι».
υπόθηκε η λέξη κλεμμένο και αντί να λειτουργήσει ξανά το αίσθηκτο πηγαίας ηθικής και να αποχωρήσω, ανταυτού αυξήθηκε ο ενθουσιασμός μου ότι είμαι κοντά σε ένα μεγάλο deal. 60. Θες ή όχι? Καλά, φίλε μου, πάρτα. Βγάζω τα λεφτά και κάνει μια τελευταία προσπάθεια. Αν έχεις τη δυνατότητα, φίλε μου, βάλε και κάτι παραπάνω, επειδή έχω πραγματική ανάγκη. Και με έπεισε. Του έδωσα 70. Όχι επειδή είμαι καλός άνθρωπος, ας είμαστε ειλικρινείς. Αν ήμουν τόσο καλός, δεν θα είχα μπει καν στη συναλλαγή. Από ένα βαθύτερο επίπεδο αναδύθηκε μια άλλη αμαρτία. Αυτή της αλαζονίας. Της ανωτερότητας που ένιωθα εκείνη την ώρα μπροστά σε αυτό το τρομερό deal που πέτυχα και με έκανε να φερθώ large μπροστά σε αυτό τον μικρό και καημένο πολιτάκο που είχα μπροστά μου. Τα παίρνω και φεύγω με έπαρση. Πάω σπίτι γεμάτος ενθουσιασμό. Τα ανοίγω και όλα φαίνονταν φυσιολογικά. Το λογισμικό του iPhone τα αναγνώριζε, ο σεριακός αριθμός υπαρκτός και δευτερεύοντες λειτουργίες όπως ο εντοπισμός συσκευής λειτουργούσαν όλα κομπλέ. Μέχρι που τα έβαλα στα αυτιά μου. Παίζανε κανονικά, ο ήχος σχετικά φυσιολογικός. Όμως κάτι δεν μου άρεσε. Δεν ξέρω τι ακριβώς, αλλά αν έχεις μπει στο οικοσύστημα της Apple με έναν περίεργο τρόπο μπορείς να καταλάβεις την παραμικρή ένδειξη μη αναμενόμενης ποιότητας. Προφανώς μετά ήρθε η άρνηση. Ιδέα μου θα είναι. Και όχι, δεν ήταν. Προφανώς και δεν ήταν ιδέα μου. Τα ακουστικά ήταν απομίμηση. Μια περίεργη αίσθηση με κατέκλυση, απροσδιόριστη τελείως, σαν ένας ελαφρύς μόνιμος πόνος. Σιγά το πράγμα. Ακουστικά είναι, δεν είναι και κάτι τόσο σημαντικό. Έλα όμως που νοιαζόμουν. Γιατί νοιαζόμουν τόσο πολύ? Ούτε σε κανονική τιμή τα είχα πάρει, ούτε κάτι σημαντικό ήταν, ούτε ότι θα μου έλειπαν αυτά τα 70 ευρώ. Η απάντηση μάλλον ήταν πιο βαθιά και είχε να κάνει με τον κλονισμό της αυτοεικόνας μου, της ίδιας μου της ταυτότητας. Σκαμαρίστηκα από έναν άνθρωπο που προσωρινά λόγω αλαζονίας θεωρούσα πιο αδύναμο και κοινωνικά και νοητικά. Συνειδητοποίησα ότι είχα γίνει μέλος κλεπταποδοχής. Η ακεραιότητα της ηθικής μου είχε καταρρεύσει ήδη. Και φυσικά το κόστος των χρημάτων για ένα προϊόν που ήξερα ότι πλέον δεν πρόκειται να χρησιμοποιήσω. Συνολικό κόστος μαθήματος, 2 μέρες ενόχλησης και 70 ευρώ. Συνολικό όφελος, ένα σημαντικό μάθημα. Δεν χρειάζεται να ανακαλύψεις τον τροχό κάθε φορά που έρχεσαι αντιμέτωπος με ένα ηθικό δίλημμα. Απλά ακολούθα τις αξίες σου. Μάθε να είσαι κάθε στιγμή η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Όχι επειδή σου το λέει κάποιος, αλλά επειδή δεν έχεις μάθει να κάνεις το οτιδήποτε άλλο. Δεν χρειάζεται να το σκέφτεσαι. Απλά αποδέξου το σαν αξίωμα. Και τώρα η ερώτηση είναι. Δηλαδή έπρεπε να την πατήσεις για να αποδεχθείς ότι δεν ήταν σωστή πράξη. Εάν δηλαδή έβγαινε όπως είχε στο μυαλό σου, θα άλλαζε κάτι στην ουσία της πράξης? Δεν ξέρω. Αυτό το αφήνω τροφή για σκέψη. Αλήθεια, πόσο εύκολο είναι για έναν άνθρωπο να κάνει κτήμα του μια τέτοιου τύπου γνώση, εάν πρώτα δεν τριφτεί συναισθηματικά με τον επανασυντονισμό που προσφέρει η αποτυχία? Όσο για τα ακουστικά, αφού έτσι κι αλλιώς πρόκειται για μια τόσο καλή απομίμηση που ξεγελάσανε το ίδιο το λογισμικό της Apple, μπορώ απλά να τα κρατήσω και να μην ξανακάνω το ίδιο λάθος στο μέλλον. Σωστά? Προφανώς και όχι. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να μένει σε λάθη του παρελθόντος. Μην αποδέχεσαι τίποτα λιγότερο από το αληθινό, το αυθεντικό, αυτό που πραγματικά αξίζει. Μη συμβαδίζεσαι με την ποιότητα και δεν αναφέρομαι στα ακουστικά. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο λάθος και με τα σημαντικά απαράβατα πράγματα της ζωής μας. Τη δουλειά μας, την καθημερινότητά μας, ακόμα και με τους ανθρώπους που κάτω από συναισθηματική ευαλωτότητα λάθος επιλέξαμε. Έως την επόμενη φορά, έρωσθε και ευδαιμονείτε.